Κάθε παίκτης διαθέτει 8 πιόνια, τα οποία κινούνται σε ευθεία γραμμή και ποτέ προς τα πίσω. Τα πιόνια κινούνται πάντα ένα τετράγωνο, εκτός την περίπτωση όπου βρίσκονται στην αρχική τους θέση, οπότε μπορούν να κινηθούν 2 τετράγωνα. Ένα πιόνι μπορεί να κόψει ένα αντίπαλο κομμάτι μόνο όταν αυτό βρίσκεται στα 2 μπροστινά και διαγώνια τετράγωνα. Έτσι, αν ο μαύρος απαντήσει με την προώθηση του δικού του πιονιού 2 τετράγωνα, τότε ο λευκός μπορεί είτε να διαφορήσει σπρώχνοντας το πιόνι του 1 τετράγωνο ακόμα μπροστά, είτε να φάει το πιόνι του μαύρου στο Δ5 αφού βρίσκεται στο μπροστινό και διαγώνιο τετράγωνο. Εάν ο μαύρος συνεχίσει με την κίνηση C6, απειλώντας να φάει τώρα αυτό στο λευκό πιόνι, ο λευκός μπορεί να συνεχίσει τρώγοντας και αυτό το πιόνι αφού βρίσκεται διαγώνια από αυτό. Κάποια στιγμή ο μαύρος πρέπει να σταματήσει το πιόνι του λευκού έτσι ώστε να μην φτάσει στα τετράγωνα α8 ή c8 τρώγοντας ό,τι βρίσκει στο δρόμο του, γιατί αν το πιόνι καταφέρει να φτάσει στην 8η γραμμή, τότε μπορεί να μεταμορφωθεί σε οποιοδήποτε κομμάτι επιθυμεί ο λευκός. Μία άλλη επιλογή που έχει ο λευκός αυτή τη στιγμή είναι η κίνηση D3, έτσι ώστε εάν ο μαύρος κόψει το πιόνι στο ε4, τότε και ο λευκός μπορεί με τη σειρά του να φάει το πιόνι στο ε4. Η τελευταία κίνηση ενός πιονιού που πρέπει να γνωρίζουμε είναι η κίνηση en passant. Εάν στη συγκεκριμένη περίπτωση ο μαύρος απαντούσε με την κίνηση E5, σπρώχνοντας το πιόνι του 2 τετράγωνα μπροστά, τότε ο λευκός μπορεί να κάνει την κίνηση en passant σαν να είχε προχωρήσει το πιόνι μόνο 1 τετράγωνο. Αυτή η κίνηση γίνεται μόνο όταν ο μαύρος παίξει κατευθείαν το πιόνι του 2 τετράγωνα μπροστά και βρεθεί δίπλα σε ένα αντίπαλο πιόνι. Η κίνηση αυτή πρέπει να γίνει εκείνη ακριβώς τη στιγμή και όχι μετά από μερικές κινήσεις. Διαφορετικά ο λευκός χάνει το δικαίωμα της κίνησης en passant. Το δεύτερο κομμάτι που θα δούμε είναι ο αξιωματικός. Ο αξιωματικός κινείται μόνο διαγώνια, είτε μπρος είτε πίσω, στα τετράγωνα του χρώματός του. Παραδείγματος χάρη, εδώ ο αξιωματικός από το τετράγωνο F1 πήγε στο τετράγωνο D3 έτσι ώστε να ελέγχει άλλη μία διαγώνιο. Εάν ο μαύρος, όπως είδαμε, κόψει το πιόνι του λευκού στο E4, τότε ο αξιωματικός, αφού κινείται διαγώνια, μπορεί να φάει το πιόνι στο E4. Ο αξιωματικός τώρα βρίσκεται σε μία ιδανική θέση από όπου μπορεί και ελέγχει όλη τη σκακέρα. Στη συνέχεια θα δούμε τις κινήσεις του ύπου. Ο ύπος κινείται πάντα 2 τετράγωνα μπροστά και 1 τετράγωνο στο πλάι. Παραδείγματος χάρη, στη συγκεκριμένη θέση, ο μαύρος θα μπορούσε να έχει παίξει την κίνηση ύπος F6. Βλέπουμε εδώ ότι ο ύπος έχει προχωρήσει 2 τετράγωνα μπροστά και 1 στο πλάι, είτε αριστερά είτε δεξιά. Ο μαύρος απειλεί την επόμενη φορά που θα παίξει να φάει το πιόνι του λευκού στο D5 με τον ύπο. Εάν για παράδειγμα ο λευκός κουνήσει και τον δικό του ύπο στο F3, ο μαύρος με τη σειρά του μπορεί να κόψει το λευκό πιόνι στο D5, κουνώντας το άλογο 2 τετράγωνα και 1 στο πλάι. Στη συνέχεια θα μπορούσε ο λευκός να κουνήσει τον άλλο ύπο του στο C3, απειλώντας με τη σειρά του να φάει τον μαύρο ύπο στο D5. Ο μαύρος ύπος με τη σειρά του πάλι θα μπορούσε να φάει το C3 και ο λευκός να κόψει τον μαύρο ύπο στο C3 με όποιο από τα 2 πιόνια επιθυμεί. Θα προχωρήσουμε αυτήν τη θέση λίγο ακόμα για να μπορέσουμε να δούμε και τις κινήσεις του πύργου. Εάν ο μαύρος συνεχίσει με την κίνηση, παραδείγματος χάρη, όπως έχουμε ήδη δει, αξιωματικός G4, απειλεί να κόψει το λευκό ύπο και αν ο ύπος αυτός κουνηθεί, τότε να φάει τη λευκή βασίλισσα στο τετράγωνο D1. Εδώ ας υποθέσουμε ότι ο λευκός απαντάει με την κίνηση πύργος B1. Ο πύργος μπορεί να κινηθεί σε όποιο τετράγωνο θέλει της ίδια καθέτου ή οριζοντίου στην οποία βρίσκεται. Εδώ ο πύργος
από το τετράγωνο A1 κινήθηκε οριζόντια στο B1. Στη συνέχεια, αν ήταν πάλι η σειρά του λευκού, θα μπορούσε να κινήσει τον πύργο στην κάθετη στήλη B. Παραδείγματος χάρη, στο τετράγωνο B4, από το οποίο ελέγχει την τέταρτη γραμμή, απειλώντας και τον αξιωματικό του μαύρου και ελέγχοντας και όλη την στήλη B. Επίσης, θα μπορούσε να κόψει το μαύρο πιόνι στο B7. Στη συνέχεια, θα εξετάσουμε τις κινήσεις της βασίλισσας. Η βασίλισσα είναι το πιο ισχυρό κομμάτι στη σκακέρα, καθώς κάνει μαζί τις κινήσεις του πύργου και του αξιωματικού. Μπορεί να κινηθεί διαγώνια όσα τετράγωνα θέλει, είτε οριζόντια και κάθετα όσα τετράγωνα θέλει. Εδώ η λευκή βασίλισσα μπορεί παραδείγματος χάρη να κάνει την κίνηση βασίλισσα F3. Από το τετράγωνο αυτό βλέπουμε ότι η βασίλισσα μπορεί έπειτα να κινηθεί είτε αριστερά είτε δεξιά οριζόντια, είτε ευθεία μπροστά είτε ευθεία πίσω κάθετα και ταυτόχρονα να κινηθεί και διαγώνια σαν να ήταν αξιωματικός. Εάν ο μαύρος παραδείγματος κάνει μία απλή κίνηση εδώ, αξιωματικός C5, η βασίλισσα κινούμενη ένα τετράγωνο δεξιά στο τετράγωνο G3 απειλεί ταυτόχρονα δύο πιόνια, το πιόνι G7 και το πιόνι E5 του μαύρου. Αν ο μαύρος υποστηρίξει το κεντρικό πιόνι E5, η βασίλισσα μπορεί να φάει το πιόνι G7, απειλώντας ταυτόχρονα να φάει και τον πύργο στο H8. Τέλος, θα εξετάσουμε τις κινήσεις του βασιλιά. Ο βασιλιάς κάνει ακριβώς τις ίδιες κινήσεις με τη βασίλισσα, μόνο που μπορεί να κινηθεί μόνο ένα τετράγωνο. Επίσης ο βασιλιάς μπορεί να κάνει την κίνηση ροκέ. Ας δούμε πώς γίνεται αυτή η κίνηση. Στη θέση αυτή, ο λευκός αναπτύσσει τον ύπο του στο F3, απειλώντας να κόψει το πιόνι E5. Ο μαύρος απαντάει με την κίνηση ύπος C6, έτσι ώστε, εάν ο λευκός ύπος φάει το E5, ο μαύρος ύπος να κόψει τον λευκό. Ο λευκός συνεχίζει με την ανάπτυξη του αξιωματικού του στη διαγώνιο Α2, G8. Ο μαύρος με τη σειρά του προσθέτει μία ακόμα δύναμη στην άμυνα του κεντρικού τετραγώνου E5. Σε αυτήν τη θέση ο λευκός μπορεί να κάνει την κίνηση ροκέ, καθώς τα τετράγωνα F1 και G1 είναι ελεύθερα. Με την κίνηση ροκέ, ο λευκός βασιλιάς μπορεί να κινηθεί δύο τετράγωνα δεξιά. Ο λευκός πύργος έρχεται στα αριστερά του λευκού βασιλιά και έτσι ο λευκός βασιλιάς μεταφέρεται στην άκρη της σκακέρας όπου είναι πιο ασφαλής. Μόνο σε αυτήν την περίπτωση ο λευκός βασιλιάς μπορεί να κινηθεί δύο τετράγωνα. Εδώ βλέπουμε μία θέση όπου ο λευκός ετοιμάζεται να κάνει μεγάλο ροκέ. Το μεγάλο ροκέ γίνεται στην αριστερή πτέρυγα της σκακέρας. Ο λευκός βασιλιάς κινείται πάλι δύο τετράγωνα προς την αριστερή κατεύθυνση αυτή τη φορά και ο μαύρος πύργος έρχεται στη δεξιά πλευρά του λευκού βασιλιά. Με τη σειρά του ο μαύρος μπορεί να κάνει μικρό ροκέ, προφυλάσσοντας και αυτό στον βασιλιά του, οδηγώντας τον στην άκρη της σκακέρας.